Και θα πω και για την αρχή, με συγχωρείτε πολύ, και για την αρχή διαφάνειας. Τι να σας πω, ρε παιδιά, αν μου δώσει. Με συγχωρείτε, όχι, παιδιά. Εάν μου δώσει ο πρόεδρος, εγώ θα μιλήσω για όλα. Αλλά ήθελα να πω το εξής. Να πω ό,τι νομίζετε ότι είναι πιο σημαντικό. Ως ακαδημαϊκός ξέρετε να διαχειρίζετε το χρόνο έτσι ώστε να μπορείτε να απαντήσετε σε όλα. Μα οι ακαδημαϊκοί είναι που συνήθως υπερβαίνουν το χρόνο. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν είναι το εξής. Σε ό,τι αφορά τα ζητήματα. Τι πήγα να ξεκινήσω να λέω, δεν θυμάμαι. Για την αρχή διαφάνειας. Η αρχή διαφάνειας, άκουσα, είναι το συγκεντρωτικό κράτος που θα πω αμέσως μετά. Η αρχή διαφάνειας είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο κάνουμε τους ελέγχους στη χώρα. Πήρα πάρα πολλές εισηγήσεις. Ξέρετε, πολύ προσφυώς ακούστηκε ότι εγώ είμαι λάτρης του αγγλοσαξονικού μοντέλου. Είναι αλήθεια. Από εκεί είναι οι προσλαμβάνουσες παραστάσεις και αυτό υιοθετώ κατά βάση. Ο τρόπος με τον οποίο υιοθετήθηκαν οι αρχές της καλής νομοθέτησης μέσα στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, ο τρόπος με τον οποίο εισάγεται η Γενική Γραμματεία Νομοπαρασκευής, είναι το ακριβώς αντίστοιχο του Law Officer του British Cabinet. Είναι τα ίδια πράγματα. Είναι εκεί όπου η δημοκρατία ξέρει και λειτουργεί. Σε ό,τι αφορά τη συγκέντρωση του κράτους, το αλλοδαπό πρότυπο, το κύριο, δεν ήταν το αγγλοσαξονικό, αλλά ήταν η γερμανική καγκελαρία. Σε ό,τι αφορά την αρχή διαφάνειας, το πρότυπο δεν ήταν κανένα από τα δύο. Ήταν το πρότυπο της Αυστραλίας και του Χονγκ Κονγκ, που είναι τα πιο επιτυχημένα κατά τους διεθνείς δείκτες. Άρα προσπάθησα να πάρω αυτά και να τα προσαρμόσω στα μοντέλα εκείνα τα οποία προσηδιάζουν στην Ελλάδα. Να κάνω ό,τι νομίζετε ότι είναι σημαντικό, έτσι ώστε πράγματι να υπάρχει μια πολύ συγκροτημένη θεώρηση του πράγματος. Αλλά επιτρέψτε μου να πω, δεν είναι δυνατόν να έχουμε 6 ελεγκτικές δομές οι οποίες κάνουν ένα πολύ συγκεκριμένο αντικείμενο. Και να πω και αυτό, γιατί μερικές φορές λίγο με πνίγει η κατάσταση, μου λέτε για τον τρόπο με τον οποίο προβλέπουμε το πώς θα διοριστεί ο αρχηγός της αρχής, ο διοικητής της αρχής και οι δικαστές από τον Πρωθυπουργό διορίζονται και επίσης, για να πω και αυτό, οι 6 αρχές, οι ελεγκτικές, οι 6 αρχές, οι οποίες υπάρχουν σήμερα και θα ενιοποιηθούν για λόγους οικονομίας κλίμακας και πιο αποτελεσματικού ελέγχου, οι 6 αρχές, ποιος διορίζει το διοικητή? Διορίζει ο Υπουργός. Και τις 6. Και σήμερα βρίσκομαι να απολογούμε για το γεγονός ότι φτιάχνω μια αρχή στα πρότυπα της γνήσιας ελεγκτικής αρμοδιότητας και ακούω το γεγονός ότι, μα ξέρεις, μου βάζεις μεταβατικά κάποιον τον οποίο ορίζει ο Πρωθυπουργός και περνάει από την Επιτροπή Διαφάνειας. Δεν υπάρχει καταργήση. Αυτό λοιπόν θα ήθελα να αύριο επί των άρθρων. Θα έχουμε την ευκαιρία. Αλλά θέλετε να μου. Και σήμερα, κύριε Πρόεδρε, δευτερομιλία προβλέπετε. Ό,τι θέλει. Αν θέλει ο Υπουργός, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Θέλω όμως να πω, είμαστε ευχαριστημένοι με το μοντέλο των 6 ελεγκτικών μηχανισμών που έχουν ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο μικρό αντικείμενο ύλης ελεγκτικής? Είμαστε ευχαριστημένοι με αυτό? Δεν υπάρχει. Εγώ σας προκαλώ, ξέρετε, έχετε πολλές παραστάσεις, να μου φέρετε ένα μοντέλο παγκοσμίως όπου να υπάρχει τέτοια πολυδιάσπαση ελεγκτικών μηχανισμών. Να πηγαίνει ένας ελεγκτής και επειδή είναι μόνο ελεγκτής υγείας, αν διαπιστώσει μια παράβαση ασφαλιστική, να μην μπορεί να τη διαγνώσει και να επιβάλλει βεβαίωση. Είναι αυτό το πράγμα ο ελεγκτικός μηχανισμός που εμείς επιδιώκουμε? Το λογικό δεν είναι να έχουμε έναν μεγάλο και βαρύ και ανεξάρτητο ελεγκτικό μηχανισμό, ο οποίος θα μπορεί να τα ελέγχει όλα, και οικονομία κλίμακος, μεγάλη εξοικονόμηση, υπάρχει εξοικονόμηση στην ανεξάρτητη αρχή και κυρίως υπάρχει μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Και κλείνω με το συγκεντρωτικό κράτος. Κοιτάξτε. Άκουσα με προσοχή ότι αυτά δεν είναι για το δικό μας πολιτικό σύστημα. Με κάθε σεβασμό θα πω ότι αυτά είναι κατεξοχήν για το κοινοβουλευτικό πολίτευμα. Όπου υπάρχει κοινοβουλευτικό πολίτευμα, υπάρχει ένας βαρύς κεντρικός μηχανισμός παρακολούθησης του κυβερνητικού έργου που είναι εγκατεστημένος στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Θέλω να μου βρείτε ένα σύστημα στην Ευρώπη, κοινοβουλευτικό, αγγλικού τύπου, αυτό που έχουμε κι εμείς, το οποίο να μην έχει μια τέτοια δομή. Εγώ τα γνωρίζω όλα. Τα συστήματα, τα προηγμένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλω να μου πείτε ένα που δεν έχει τέτοια δομή. Και είναι λογικό να υπάρχει αυτή η ανάγκη για κεντρική δομή στο κοινοβουλευτικό σύστημα. Γιατί είναι αναγκαίο? Διότι στο κοινοβουλευτικό σύστημα υπάρχει ένας εξατομικευμένος κοινοβουλευτικός έλεγχος. Δηλαδή υπάρχει αυτό που σωστά είπατε, η ατομική ευθύνη του Υπουργού και η ατομική αρμοδιότητα του Υπουργού. Εκεί λοιπόν όπου υπάρχουν οι συνταγματικοί πυλώνες αυτονόμησης, εν δυνάμει αυτονόμησης του κάθε Υπουργού, πρέπει να υπάρχει κεντρικός μηχανισμός. Να σας πω με τα λόγου γνώσεως ότι αυτό που βλέπετε εδώ
Είναι παιδική χαρά σε σχέση με τη γερμανική καγκελαρία, που είναι κοινοβουλευτικό σύστημα. Δεν λέω για το αγγλοσαξονικό, το cabinet office. Δεν λέω γι' αυτό. Αλλά είναι παιδική χαρά αυτός